Συνήθως αυτό που προτείνουμε είναι ότι μια εταιρεία δεν γίνεται στην πρώτη μέρα να μην κάνει μια μίνι εκπαίδευση, ακόμα κι ας είναι 30 λεπτά, ενώ ξέρουμε και εταιρείες που το induction κρατάει και μια εβδομάδα ή μπορεί να κρατάει και 2 μέρες. Όπου να μην μιλήσουμε και λίγο για τις αξίες της εταιρείας, να μην μιλήσουμε λίγο για την κουλτούρα, για το τι είναι σημαντικό μέσα σε αυτή την εταιρεία την οποία ο άνθρωπος μόλις ήρθε. Ποιες είναι κάποιες διαδικασίες οι οποίες πρέπει να τις γνωρίζει, που μπορεί να είναι από το διάλειμμα μέχρι το που καπνίζω, μέχρι οποιασδήποτε είναι οι διαδικασίες που μπορεί να έχει μια εταιρεία. Και περιμένουμε ότι ο άνθρωπος θα τις βρει μόνος του. Και αρχίζουμε κιόλας πολλές φορές, έχουμε δει σε εταιρείες να λέμε δεν ευθυγραμμίζεται με εμάς, με την κουλτούρα μας. Αλλά δεν του είπαμε ποτέ ουσιαστικά τι πρέπει να κάνει για να ευθυγραμμιστεί με την κουλτούρα. Και το βλέπουμε συνέχεια ότι μπορεί να αδικήσουμε και κάποιον από την πρώτη εβδομάδα. Α, δεν μας ταιριάζει. Ναι, άμα δεν του έχετε εξηγήσει και 5, 10, 20 χαρακτηριστικά της εταιρείας να τα μάθει από την πρώτη μέρα ή τα μαθαίνει μόνος του δύσκολα, σίγουρα μπορεί και οι συνάδελφοι να μην νιώθουν ότι αυτός ο άνθρωπος μας αντιλαμβάνεται. Αλλά άμα δεν το έχουμε εξηγήσει και εμείς σαν εταιρεία,